Το μπλα μπλα. Ωστόσο, μπαίνοντας τώρα στα δικά μας, τα του οίκου μας, όπως σας είχα πει και στο ξεκίνημα της εκπομπής μας, θα προσπαθήσουμε να έχουμε έστω τηλεφωνικά κοντά μας τον κύριο Γιώργο Βακόνδιο, νησιώτης πάνω απ' όλα, πολιτευτής Νέας Δημοκρατίας. Τον εντοπίσαμε εδώ στην Πάρο εν ώψη των εκδηλώσεων της Αγίας Μαρίνας και στην Αντίπαρο. Και βέβαια τον δεσμεύσαμε να έχουμε σήμερα μαζί του μια τηλεφωνική επικοινωνία. Θα μου δώσετε λίγο χρόνο ώστε να μπορέσω να καταφέρω να κάνω τη σύνδεση. Ηχό FM 102,1 και μέσω του διαδικτύου, μέσω του e-radio, μέσω του Live24. Πολλές πληροφορίες για το πώς μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μπορείτε να πάρετε και από το site του σταθμού www.parosradio.gr. Επιστρέφω σε λίγο, ελπίζω μαζί με τον κύριο Γιώργο Βακόνδιο για να τα πούμε εδώ στο ραδιόφωνο. Εσείς θα ακούτε, γιατί πρέπει να ακούτε. Είναι καλό να ακούτε και να μαθαίνετε. Έτσι μόνο συλλέγετε πληροφορίες και έχετε μια ολοκληρωμένη άποψη των πραγμάτων. Δεν είναι απαραίτητο με όλα όσα ακούμε να συμφωνούμε, ωστόσο κάποια πράγματα μπορούμε να τα κρατήσουμε, έτσι. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. There must be an angel with a smile on her face when she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth. I will never be with you. The heart is a balloon, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck. Λοιπόν, εδώ είμαστε ακριβώς 35 λεπτά μετά τη μία και όπως σας είχα ενημερώσει θα έχουμε μαζί μας τον κύριο Γιώργο Βακόνδιο, ο οποίος είναι ήδη στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλό μεσημέρι, κύριε Βακόνδιε. Καλό μεσημέρι στους ακροατές σας, κύριε Πατέ. Έχω ενημερώσει λοιπόν τους ακροατές μου από το ξεκίνημα της εκπομπής ότι θα προσπαθούσαμε, δεν ήξερα αν μπορούσαμε να το καταφέρουμε, τελικά το καταφέραμε και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, να έχουμε μια τηλεφωνική επικοινωνία, να τα πούμε λίγο εδώ στο ραδιόφωνο. Σας συναντήσαμε τυχαία στην Παρικιά ενώπιση των εκδηλώσεων της Αγίας Μαρίνας που είχατε βρεθεί σε Πάρο και Αντίπαρο αυτές τις μέρες, και επειδή παρακολουθούμε την πορεία σας και παρακολουθούμε και όλα όσα συμβαίνουν, θα θέλαμε έτσι λίγο να συζητήσουμε μαζί σας, άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεται και άνθρωπος ευαισθητοποιημένος και αρκετά δραστήριος σε θέματα που έχουν να κάνουν με τα προβλήματα των νησιωτών, έτσι, καθώς νησιώτης κι εσείς. Καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια, να σας κάνω και μια μικρή διόρθωση. Πριν από την Πάρο για την Αγία Μαρίνα που πήγαμε στην Αντίπαρο, είχαμε και τον Άγιο Νικόδημο στη γειτονική Νάξο. Ήταν και εκεί μια πάρα πολύ μεγάλη γιορτή, όπως όλες αυτές οι μεγάλες γιορτές στα νησιά μας. Τέλος πάντων, εγώ θα ήθελα καταρχάς να ευχηθώ χρόνια πολλά στους ναξιώτες που μπορεί να μας ακούν, χρόνια πολλά στις Μαρίνες, σε όσους γιορτάζουν, και να έχουμε ένα καλό καλοκαίρι. Σωστά. Κάποιοι φίλοι ακροατές σας χαρακτηρίζουν αθόρυβο. Αθόρυβο ως προς τις κινήσεις σας, που ωστόσο είστε κοντά σε πολλά πράγματα και βοηθάτε όπου μπορείτε με όσες δυνάμεις έχετε. Έτσι. Το έχουμε ζήσει βέβαια και εμείς αυτό. Έχουμε δει αρκετές κινήσεις από εσάς ώστε να βοηθήσετε μικρά προβλήματα είτε σε σχολικές μονάδες. Κύριε Βακόνδιε, θέλω να μου πείτε, γνωρίζοντας αυτό που λέμε τη ζωή του νησιώτη
και κάνοντας και την περιοδία, γιατί κάνετε συχνά ταξίδια στα νησιά. Κάθε Σαββατοκύριακο βρίσκομαι σε κάποιο νησί των Κυκλάδων. Ωραία. Αν δεν είμαι στην πατρίδα μου στη Σύρο. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε και να εστιάσω λίγο στη χρονική περίοδο. Καλοκαίρι διανύουμε, τουριστική σεζόν έχει ήδη ανοίξει. Θέλω να μου πείτε λίγο την άποψή σας σε αυτό που λέμε τουριστική κίνηση, γιατί ακούμε πολλά, ακούμε για αφίξεις τρομερά νούμερα, ωστόσο οι πληροφορίες που παίρνουμε από τους επιχειρηματίες δεν μπορώ να πω ότι είναι και τόσο ενθαρρυντικές. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ θα έλεγα ότι θέλω να είμαι συγκρατημένος. Θα ήθελα να σας θυμίσω ότι πολύ πρόσφατα που βγήκαν τα στοιχεία του 2016, δυστυχώς επιβεβαιώθηκα. Είχα γράψει ένα άρθρο το οποίο νομίζω είχα στείλει και σε εσάς, που έλεγα ότι ναι μεν το άρθρο είχε τίτλο «Μετρώντας κεφάλια». Σωστά. Είχα πει τότε ότι, και είχα προβλέψει και δυστυχώς επαληθεύτηκα, ότι το να μετράμε μόνο αφίξεις είναι κάτι το οποίο δεν είναι ολοκληρωμένο. Ναι. Η περσινή χρονιά του 2016 ήταν κακή χρονιά. Και θα σας εξηγήσω γιατί ήταν κακή χρονιά παρά τη θριαβολογία που επικρατεί. Είχαμε μία αύξηση σε αφίξεις. Είχαμε μία μείωση όμως σε δαπάνη, εννοώ τουριστική δαπάνη, της τάξης του 6%, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της κυβέρνησης και της Τράπεζας της Ελλάδος. Μάλιστα. Αυτό το 6% μικρότερη δαπάνη από τους τουρίστες, επί της ουσίας για τους επιχειρηματίες σήμαινε πολύ μεγαλύτερη μείωση, διότι εντωμεταξύ το τουριστικό προϊόν είχε επιβαρυνθεί με μια σειρά από φόρους, με πρώτο και κυριότερο βεβαίως το ΦΠΑ. Μάλιστα. Σωστά. Άρα επί της ουσίας εγώ υπολογίζω ότι οι επιχειρηματίες του τουρισμού πρέπει να είχαν μιλάμε συνολικά για το σύνολο της Ελλάδας βεβαίως, ναι, σωστά. μια συνολική πτώση της τάξης του 15-16%. Αυτό όπως καταλαβαίνετε δεν είναι καλό πράγμα, και δεν είναι και καλό πράγμα κυρίως όταν έχει καταρρεύσει η ανταγωνιστική τουριστική αγορά γύρω από την Ελλάδα. Η Τουρκία έχει καταρρεύσει, η Αίγυπτος έχει καταρρεύσει, η Λιβύη έχει καταρρεύσει, όλη η λεκάνη της Μεσογείου σχεδόν έχει καταρρεύσει. Και εμείς δεν κατορθώνουμε να δημιουργούμε καινούριο πλούτο, αλλά να μειώνουμε τον πλούτο που παράγεται από τον τουρισμό. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ελπίζω να μην παληθευτεί αυτή η διαδικασία, αυτή η τάση και φέτος. Παρόλα αυτά θέλω να σας πω, επειδή εγώ είδα την Πάρο και την Άξο με αρκετά μεγάλη προσέλευση τουριστών κτλ. Συναντήθηκα με τον Δήμαρχο, μου είπε ότι υπολογίζει ότι αυτό τον καιρό πρέπει να υπάρχουν τουλάχιστον 80.000 επισκέπτες στο νησί απάνω κάθε μέρα. Έχει κίνηση Αυγούστου η Νάξος, έτσι, από και το βλέπουμε για τις προσεγγίσεις των καραβιών κτλ. Θα ήθελα λοιπόν όμως να σας πω ότι το γενικό κλίμα, τουλάχιστον στο σύνολο, σε βάση σύνολο Κυκλάδων, είναι ότι ναι μεν έχει αυξηθεί η προσέλευση, δυστυχώς η καταναλωτική δαπάνη έχει μειωθεί. Ενδεχομένως να υπάρχει μία μικρή αγορά η οποία να ευνοείται, αυτή το σούπερ μάρκετ, διότι αυτοί οι τουρίστες που δεν καταναλώνουν έξω καταναλώνουν συνήθως λίγα λεφτά στο σούπερ μάρκετ, αλλά αυτό όπως καταλαβαίνετε δεν είναι τουρισμός, έτσι είναι η μετανάστευση. Μάλιστα. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι έχοντας περισσότερους τουρίστες και οι επιχειρηματίες αναγκάζονται για να ανταπεξέλθουν στο πλήθος του κόσμου να έχουν, ας πούμε, αναγκαστικά να πάρουν υπαλλήλους, έτσι δεν είναι? Μα εδώ αυτό είναι το οποίο δεν γίνεται κατανοητό. Και δεν γίνεται κατανοητό διότι εν πάση περιπτώσει παίρνουν αποφάσεις για την Ελλάδα ή εν πάση περιπτώσει χαράζουν τη στρατηγική για την Ελλάδα άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως να έχουν δουλέψει για ποτέ στη ζωή τους και δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει επιχείρηση. Και δεν γνωρίζουν και αυτό που λέμε το τουριστικό πακέτο, έτσι. Δεν ξέρω αν το γνωρίζουν αυτό. Εγώ νομίζω ότι δεν ξέρουν τίποτα από επιχειρηματικότητα. Άρα γιατί να ξέρουν για τον τουρισμό, επιχειρηματικότητα του τουρισμού. Εγώ λοιπόν θα σας έλεγα το εξής, ότι φανταστείτε μια μικρή επιχείρηση η οποία έχει να εξυπηρετήσει μεγαλύτερη προσέλευση πελατών, με μικρότερη δαπάνη από τους πελάτες συνολικά. Άρα με μικρότερα έσοδα. Για να εξυπηρετήσει τους περισσότερους πελάτες θα αναγκαστεί να αυξήσει τις υποδομές της. Είτε αυτό αφορά προσωπικό, είτε αφορά μηχανήματα, είτε αφορά κρεβάτια, είτε αφορά air condition, είτε αφορά κατανάλωση ρεύματος, ή κατανάλωση νερού, τα πάντα. Έτσι. Από την άλλη μεριά, όταν εισπράττει λιγότερα και αυξάνει τα έξοδά της, ποιο είναι το μέλλον της επιχείρησης? Νομίζω ότι όλοι μπορούμε να το φανταστούμε. Ναι, έχετε δίκιο. Και επίσης θα ήθελα να πω το εξής.
Και το λέω πάντοτε όταν επισκέπτομαι κυρίως νησιά τα οποία υστερούν από πλευράς επιχειρηματικότητας. Θα πρέπει να συνυπολογίσουμε και έναν άλλο παράγοντα. Διάφορα τουριστικά καταλύματα ή διάφορες τουριστικές επιχειρήσεις διαχειρίζονται από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι τις βρήκαν από τους γονείς τους, από τους παππούδες τους. Ήταν η οικογενειακή περιουσία. Σωστά, ναι. Αυτή η οικογενειακή περιουσία, γινόμενη επιχείρηση, θα πρέπει κάποιος να συνυπολογίσει ότι αυτή η περιουσία πρέπει να έχει και μία ανταπόδοση, να έχει μία ανταπόδοση ως προς το κεφάλαιο που έχει επενδυθεί από την προηγούμενη και ενδεχομένως και την προπροηγούμενη γενιά. Δηλαδή δεν είναι λογικό ότι επειδή εγώ βρήκα ένα μικρό ξενοδοχείο 40 κρεβατιών και δεν βαριέσαι, είναι η κατάσταση έτσι που είναι στην Ελλάδα, θα πρέπει να λειτουργώ για να βγάζω ένα μεροκάματο για μένα και για τη γυναίκα μου. Δηλαδή εάν οι ίδιοι άνθρωποι πληρωνόντουσαν κανονικά, αυτοί που τρέχουν τις επιχειρήσεις, το πιθανότερο ήταν ότι η πλειοψηφία των επιχειρήσεων θα ήταν παθητικές. Απλώς τι γίνεται? Σκλαβώνεται όλη η οικογένεια και δεν πληρώνεται η οικογένεια για να υπάρχει επιχείρηση. Μάλιστα, κατάλαβα. Επομένως είναι τα νούμερα δηλαδή τελικά ίσως και κάπου μας μπερδεύουν, έτσι. Δηλαδή δεν είναι η πραγματικότητα όταν λέμε ότι έχουμε τόσες αφίξεις, δεν είναι οπωσδήποτε και θετικό το αποτέλεσμα από τις αφίξεις. Κυρία Πατέ, εγώ να σας πω το εξής. Εγώ καταλαβαίνω ότι η τουριστική δραστηριότητα είναι μια οικονομική δραστηριότητα. Σωστό. Είναι μια δραστηριότητα η οποία πρέπει να παράγει εισόδημα για τους ανθρώπους που δουλεύουν και που έχουν επενδύσει τις περιουσίες τους και τις οικονομίες τους. Εάν λοιπόν αυτό δεν συμβαίνει, ποσός με ενδιαφέρει εάν στους δρόμους των νησιών συνοστίζονται εκατομμύρια άνθρωποι οι οποίοι δεν ξοδεύουν τίποτα. Ναι, σωστά. Γιατί κάπως έτσι σημαίνει, δηλαδή σύμφωνα με τις πληροφορίες που παίρνουμε και από τους επιχειρηματίες, έτσι, αυτό που λέτε, πολλοί κόσμος στα μαγαζιά αναγκάζονται, παίρνουν υπαλλήλους για να εξυπηρετήσουν τον κόσμο, όμως ο κόσμος που κάθεται στα μαγαζιά δεν καταναλώνει. Δεν είναι δηλαδή το πακέτο το ίδιο όπως ήταν παλαιότερα. Ακριβώς. Αυτό λέμε, εγώ το έχω πει πολλές φορές, το έχω γράψει, έχω κάνει εισηγήσεις. Δυστυχώς αυτοί που κυβερνούν δεν μπορούν να τα καταλάβουν. Εγώ δεν σας κρύβω ότι είχα και μια αντιπαράθεση τέτοια με την κυρία Κουντουρά, που είναι αρμόδια υπουργός τουρισμού στην τηλεόραση, σε έναν τηλεοπτικό σταθμό της Αθήνας, η οποία το μόνο που ήθελε να πανηγυρίζει για τις αφίξεις. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Θεωρείτε ότι έχει γίνει κάπου λάθος στους στόχους που έχουμε βάλει ως χώρα για αυτό που λέμε το τουριστικό πακέτο? Δηλαδή, τελικά, σε ποιους απευθυνόμαστε? Εγώ νομίζω ότι εδώ είναι το τεράστιο λάθος. Ναι. Από εδώ ξεκινούν όλα. Ναι. Και γιατί δεν κάνουμε για ένα σωστό προγραμματισμό? Ναι. Εγώ θα σας δώσω παραδείγματα τουριστικών προορισμών της Ελλάδας που κάποτε ήκμασαν και μετά παρήκμασαν. Ναι. Και δημιουργήθηκε τεράστιο οικονομικό πρόβλημα, διότι όπως καταλαβαίνετε, όταν όλες οι οικονομίες μιας οικογένειας έχουν επενδυθεί στον τουρισμό, αποτυγχάνουν επιχειρηματικά για τους λόγους τους οποίους είπαμε, στο τέλος της ημέρας τι έρχεται και γίνεται? Έρχεται το ξεπούλημα της περιουσίας, έτσι. Ναι. Γιατί κάπου πρέπει να καλυφθεί αυτό το κενό. Ναι, ναι. Θα σας δώσω το παράδειγμα της Ζακίνθου. Ναι. Ο Λαγανάς της Ζακίνθου, που ήταν και στην επικαιρότητα για ένα κακό γεγονός που συνέβη και δυσφήμισε την Ελλάδα την περασμένη εβδομάδα, κάποτε πραγματικά ήκμασε τουριστικά. Ναι, σωστά. Σήμερα υπάρχουν ξενοδοχεία που παρακαλούν τους tour operators να πάρουν τα δωμάτια τους για 18 ευρώ την ημέρα. Εάν υπολογίσει κανείς το κόστος του φωτός, του νερού, τις υποχρεώσεις προς το κράτος, τα σεντόνια, τα σαπούνια, τις πετσέτες, επί της ουσίας βάζουν και από την τσέπη τους. Αυτό σιγά σιγά, εάν δεν βάλουμε μυαλό, νομίζω ότι θα οδηγηθούμε προς τα εκεί. Άρα πρέπει να ξαναστοχεύσουμε τι τουρισμό θέλουμε. Σωστά. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε ότι γίνονται κινήσεις από διάφορους δήμους. Εγώ θα εστιάσω λίγο εδώ στην Πάρο, γιατί για την Πάρο μας με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή τώρα λίγο να σταθούμε. Γίνονται κάποιες κινήσεις και παλαιότερα από την παλαιότερη Δημοτική Αρχή και τώρα με την νεότερη Δημοτική Αρχή. Έχουν ένα πρόγραμμα, δηλαδή να στοχεύσουν στο εξωτερικό, να κάνουν διάφορες, να πηγαίνουν στις εκθέσεις, να φιλοξενούν διάφορους bloggers, διάφορους δημοσιογράφους. Γίνονται δηλαδή προσπάθειες. Ωστόσο, μέσα από αυτές τις κινήσεις που γίνονται μπορούμε να στοχεύσουμε στον τουρισμό που θέλουμε, ή απλά κάνουμε γνωστό τον προορισμό απλά για να γνωρίζουν ότι υπάρχει αυτό το μέρος, υπάρχει αυτό το νησί κάπου εκεί στη Μεσόγειο? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ θα έλεγα το εξής. Στην λέλαπα που κυριαρχεί σε κυβερνητικό επίπεδο
Η μόνη σωτηρία του κάθε τόπου είναι ενδεχομένως η δημοτική και περιφερειακή αρχή. Τι θέλω να πω ότι μπορεί να μην γίνεται από πλευράς κυβέρνησης αυτό που πρέπει να γίνεται, αλλά είναι αλήθεια ότι πάρα πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται στον πρώτο και δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης κάνουν πάρα πολύ σημαντικές προσπάθειες. Βεβαίως, όπως και η περιφέρεια. Η περιφέρεια κάνει σημαντικές προσπάθειες. Επίσης θα ήθελα να σας πω ότι ένα καλό παράδειγμα, και είναι συμπτωματικό γιατί ήμουνα στην Πάρο αυτό το Σαββατοκύριακο, είναι ο Δήμος Πάρου. Θα σας θυμίσω την ιστορία με το αεροδρόμιο. Έτσι, εάν ο Δήμος Πάρου, ο Δήμαρχος, η Δημοτική Αρχή, αυτοί οι άνθρωποι που έχουν τώρα την ευθύνη του τόπου, δεν είχαν πάρει την πρωτοβουλία να δραστηριοποιηθούν έτσι όπως δραστηριοποιήθηκαν για παράδειγμα για το αεροδρόμιο ή για τη βελτίωση του λιμανιού, που ενέπλεξαν και ιδιώτες επιχειρηματίες για να βοηθήσουν το νησί, για να κερδίσουν όλοι μαζί. Είναι ένα καλό παράδειγμα πως κάποια πράγματα μπορούν να πάνε καλύτερα. Είναι ένα καλό παράδειγμα, συμφωνώ και εγώ σε αυτό, όμως αυτό είναι ένα βήμα. Αλλά είναι ένα βήμα. Εν πάση περιπτώσει, στα σύνορα της Ελλάδας δεν υπάρχει κανένας δήμαρχος για να ξεσκαρτάρει το είδος του τουρισμού που μπαίνει μέσα, ένα το κρατούμενο, και το δεύτερο, κυρίως εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις και είναι οι μεγάλοι tour operators και οι μεγάλες αγορές του τουρισμού στο εξωτερικό, εκεί βεβαίως δεν μπορεί να υπάρχει κανένας δήμαρχος, κανένας νησιού και καμιάς πόλης της Ελλάδος για να διαλέγει τι τουρισμό θέλει. Κάνουν τις προσπάθειες τους οι άνθρωποι, πάρα πολύ καλά κάνουν, πολύ μεγάλη με μεγαλύτερη επιτυχία, κάποιοι με λιγότερη επιτυχία, αλλά αυτό δεν φτάνει ακριβώς. Ναι, σωστά. Θεωρείτε ότι ο κάθε τόπος θα πρέπει να έχει την συγκεκριμένη ταυτότητά του, δηλαδή επηρεάζει και αυτό λίγο τον τουρισμό? Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, ο τουρισμός είναι ένα προϊόν. Εάν μπείτε σε ένα σούπερ μάρκετ, όλα τα προϊόντα, και σας μιλάω τώρα σαν επαγγελματίας, όχι ως πολιτευτής, όλα τα προϊόντα έχουν μια συγκεκριμένη ταυτότητα, από το απορριπαντικό και το γάλα μέχρι το μακαρόνι και το ξύδι. Σωστά. Έτσι. Εάν δεν αναδείξει κανείς την συγκεκριμένη ταυτότητα και τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του κάθε τόπου, δεν θα έχει καλή στόχευση. Και νομίζω ότι πολλοί το κάνουν με μεγαλύτερη επιτυχία, όπως είπαμε, άλλοι με μικρότερη επιτυχία. Αλλά αυτό είναι απαραίτητο. Θα έλεγα να σας πω το εξής. Κάποιοι θεωρούν, ας πούμε, την κρουαζιέρα ευλογία, έτσι. Θα σας έλεγα το εξής. Ο Δήμος Σαντορίνης προσπαθεί να βάλει ένα φρένο και να βάλει σε ένα προγραμματισμό την κρουαζιέρα, διότι οι άνθρωποι έχουν συνειδητοποιήσει ότι η μαζική προσέλευση της κρουαζιέρας στο νησί τους, χωρίς κανένα ιδιαίτερο, κανένα ιδιαίτερο κόσκινο, δεν βοηθάει το νησί. Ενδεχομένως να δημιουργεί και προβλήματα. Όχι ενδεχομένως, δημιουργεί και προβλήματα. Και βλέπετε ότι αυτοί οι άνθρωποι το συνειδητοποίησαν και προσπαθούν να βάλουν ένα φίλτρο και να βελτιώσουν αυτό το κομμάτι του τουρισμού τους. Και καλά κάνουν. Άρα κάθε τόπος πρέπει να αναδείξει τις ιδιαιτερότητές του. Δεν είναι το ίδιο η Πάρος και η Σύρος που είναι η πατρίδα μου. Η Σύρος ήταν ένα αστικοποιημένο νησί, είχε μια άλλου είδους ιστορία, είχε μια βιομηχανική υπόσταση σε παγκόσμιο επίπεδο κάποτε, τώρα έχει άλλα χαρακτηριστικά. Η Πάρος έχει άλλα χαρακτηριστικά, διαφορετικά χαρακτηριστικά όμως από την Πάρο έχει η Φολέγανδρος ή Αμοργός. Το καταλαβαίνετε. Άρα πρέπει να αναδείξει ο κάθε τόπος τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Μάλιστα. Και ωστόσο θεωρώ αυτό που είπατε, ότι θα πρέπει και όταν γίνονται κάποια στατιστικά και συγκριτικά, δηλαδή να μαθαίνουν, τώρα είπατε νωρίτερα για τη Σαντορίνη, ότι προσπαθεί να βάλει ένα φρένο στις κρουαζιέρες, δηλαδή είναι αυτό που λέμε, ότι αυτό άλλοι πάλι το θεωρούν ότι είναι το πρώτο και βασικότερο που θα πρέπει να προωθήσουν στο δικό τους τόπο. Ναι, βεβαίως, γιατί εν πάση περιπτώσει μπορεί να τους λείπει και παντελώς αυτό το κομμάτι. Ναι, σωστά. Και τώρα η κρουαζιέρα είναι μια μεγάλη κουβέντα, διότι κυρία Παντέ, η κρουαζιέρα που ξέρουμε τώρα, που είναι η κρουαζιέρα προορισμών, δεν θα υπάρχει τα επόμενα χρόνια. Και όταν λέω τα επόμενα χρόνια, δεν θα υπάρχει στα μέσα της δεκαετίας του 2020. Πλέον η κρουαζιέρα προσανατολίζεται σε άλλες αγορές με διαφορετικού είδους επιχειρηματική οργάνωση, και τα νησιά μας θα έχουν πολύ μικρότερο ενδιαφέρον για την κρουαζιέρα. Ενδεχομένως θα χρησιμοποιηθούν μόνο ως αγκυροβόλιο. Δυστυχώς, όχι δυστυχώς, θα έλεγα ότι
πλέον τα πλοία τα οποία κατασκευάζονται δεν έχουν κανένας είδους ανάγκη ούτε για εγκυροβόλιο. Η κρουαζιέρα όπως εξελίσσεται παγκοσμίως θα είναι μια κρουαζιέρα για την οποία όλη η δαπάνη των επισκεπτών της κρουαζιέρας θα γίνεται επί του πλοίου, σωστά. Και πολύ ελάχιστη στην ξηρά. Ελπίζω κάποιοι που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι του τουρισμού τουλάχιστον να ακούνε, ίσως κάποια μηνύματα θα πάρουν. Ναι. Κύριε Βακόνδιε, μισό λεπτό όμως, γιατί θα πρέπει να τα καταλαβαίνουμε και να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Ναι. Αυτού του είδους είναι η μαζική κρουαζιέρα. Ναι. Παράλληλα όμως θα αναπτυχθεί ένα καινούριο είδους κρουαζιέρας σε μικρότερα πλοία από αυτά που ξέρουμε σήμερα που θεωρούνται μικρά, η οποία θα είναι η κρουαζιέρα πολυτελείας για τα ανώτερα εισοδοματικά στρώματα, την οποία και η Ελλάδα θα πρέπει να διεκδικήσει και τα νησιά μας να διεκδικήσουν και να κερδίσουν. Σωστά. Που είναι όμως μια άλλου είδους αγορά που τώρα γίνεται, τώρα κατασκευάζονται στα πλοία, τώρα οργανώνεται. Μάλιστα. Θα τα δούμε όλα αυτά βέβαια στο μέλλον. Θα τα δούμε στην πορεία. Ελπίζω οι άνθρωποι που ασχολούνται με τον τουρισμό, είπαμε, να είναι ευαισθητοποιημένοι, να λαμβάνουν αυτά τα μηνύματα, έτσι. Γιατί βλέποντας την τάση που υπάρχει, μπορούν και ανάλογα να προετοιμαστούν. Βεβαίως. Μόνο με προγραμματισμό γίνονται τα πράγματα. Πέρα από το κομμάτι του τουρισμού, θα ήθελα λίγο να μου πείτε, κάνοντας τις επισκέψεις σας τα Σαββατοκύριακα στα νησιά, τι είναι αυτό που αυτές τις μέρες, τώρα κιόλας και με τη σεζόν, ας πούμε, που έχουμε περισσότερο κόσμο στα νησιά μας, τι είναι αυτό που λείπει? Κοιτάξτε, εγώ νομίζω για το μεγάλο πρόβλημα των νησιών, και ίσως να είναι κατά την άποψή μου και το κυριότερο, και σχετίζεται βέβαια και με τον τουρισμό, αλλά σχετίζεται απολύτως και με τους ντόπιους κατοίκους των νησιών, οι οποίοι μένουμε όλο τον χρόνο στα νησιά. Είναι το θέμα της υγείας. Το θέμα της υγείας. Η υγεία έχει υποβαθμιστεί, η υγεία έχει γίνει δυσπρόσιτη πολύ περισσότερο για τους νησιώτες. Τώρα να μην αναλύσουμε τα θέματα διακομιδές με πλωτά ή με αέρια μέσα, πώς γίνονται, γιατί γίνονται. Το πράγμα όμως είναι πάρα πολύ απλό και πολύ ανθρώπινο, έτσι. Κάποιος που έχει πρόβλημα υγείας πρέπει να έχει άμεση πρόσβαση στο σύστημα υγείας, το οποίο ούτως ή άλλως υπολειτουργεί, θα έλεγα στα νησιά έχει εν πάση περιπτώσει σχεδόν καταστραφεί. Και αυτό βεβαίως έχει και μια σχέση με τον τουρισμό, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε και ατυχήματα, έχουμε και τέτοια θέματα, αρρωσταίνουν και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μας επισκέπτονται και δυστυχώς νομίζω ότι εκεί έχουμε κάνει πολλά βήματα πίσω. Μα νομίζω ότι ένα από τα ζητήματα που βάζουν οι τουρίστες όταν προγραμματίζουν τις διακοπές τους είναι και αυτό, δηλαδή αν υπάρχει νοσοκομείο, αν υπάρχει ανταπόκριση γενικότερα, αν υπάρχουν γιατροί στον τόπο που θέλουν να πάνε. Ξέρετε κάτι, κύριε Πατέ, η ζωή είναι πάρα πολύ απλή. Ποιος θα ξοδέψει περισσότερα χρήματα στον τουρισμό? Αυτός που έχει μία λίγο μεγαλύτερη ηλικία, γιατί έχει δουλέψει τη ζωή του και έχει ένα απόθεμα, ή αν ταξιδεύει μία ολόκληρη οικογένεια. Έτσι ακριβώς. Άρα, εάν ταξιδεύουν άνθρωποι ηλικίας πάνω από 50 χρονών που έχουν τα λεφτά, ή οι οικογένειες οι οποίες εν πάση περιπτώσει έχουν παιδιά, τους απασχολεί πάρα πολύ το θέμα της υγείας για να ξέρουν πού θα πάνε να περάσουν τις διακοπές τους. Εμείς αυτό το πρόβλημα στα νησιά μας δεν το έχουμε λύσει. Δεν το έχουμε λύσει ακόμη. Κύριε Βακόνδιε, δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε. Εγώ πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Θεωρώ ότι το κομμάτι αυτό του τουρισμού είναι ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ τους νησιώτες. Άλλωστε είναι ο βασικός εισοδηματική πηγή, δηλαδή, έτσι. Η βασική εισοδηματική πηγή του νησιώτη είναι ο τουρισμός. Από εκεί οι περισσότεροι επιβιώνουν και σίγουρα είναι ένα θέμα το οποίο τους ενδιαφέρει και μελλοντικά. Και είναι και κάτι άλλο. Εάν αποτύχουμε σε αυτό το κομμάτι, λυπάμαι που το λέω, αλλά θα οδηγηθούμε σε εσωτερική μετανάστευση. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι τα νησιά έχουν ένα κομμάτι της απασχόλησης στον πρωτογενή τομέα και σε ένα κομμάτι της απασχόλησης στον τουρισμό. Εάν αποτύχουμε στον τουρισμό,
Πάρτε ένα νησί στην Πάρο. Αν οι άνθρωποι που δουλεύουν στον τουρισμό για κάποιο λόγο οι επιχειρήσεις δεν πάνε καλά, οι επιχειρηματίες δεν πάνε καλά, ή οι επιχειρηματίες οι ίδιοι και οι εργαζόμενοι τους οποίους απασχολούν δεν έχουν εναλλακτική απασχόληση στο ίδιο του το νησί. Άρα, αν δεν πάμε καλά σε αυτό το κομμάτι, όπως καταλαβαίνετε, θα οδηγηθούμε σε άλλα σοβαρότερα προβλήματα που θα είναι εσωτερική μετανάστευση, διότι ο κόσμος θα πρέπει να επιζήσει. Άρα το να μην καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό για την πατρίδα, ολόκληρο για την πατρίδα, διότι μην ξεχνάμε ότι και ένα μεγάλο μέρος του ΑΕΠ της Ελλάδος και ότι η Ελλάδα ακόμα παραμένει έστω και μέσα στα μνημόνια στον πυρήνα της Ευρώπης οφείλεται στον τουρισμό. Αν δεν είχαμε αυτό το κομμάτι είχαμε τελειώσει εδώ και καιρό, έτσι το καταλαβαίνουμε. Έτσι ακριβώς είναι. Άρα δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε σοβαρά και μιλάω σε κυβερνητικό επίπεδο. Αλλά να σας κάνω ένα σχόλιο, κύριε Πατέ. Να μου κάνετε, βεβαίως. Και δεν θέλω να φανεί αυτό έτσι ούτε εμπαθές, ούτε σεξιστικό, ούτε οτιδήποτε. Είναι δυνατόν την μεγαλύτερη βιομηχανία της χώρας που συμμετέχει στη μεγαλύτερη παγκόσμια βιομηχανία, διότι ο τουρισμός πρέπει να ξέρετε ότι είναι η μεγαλύτερη παγκόσμια τουριστική βιομηχανία, την έχουμε αναθέσει στην Ελλάδα σε μια κοπέλα η οποία ναι μεν ως μοντέλο μπορεί να είναι μια χαρά, όταν όμως της ανατέθηκε να διευθύνει ένα μικρό περιοδικό εδώ στην Αθήνα, την γνώρισα τότε και επιχειρηματικά, απέτυχε. Είναι δυνατόν να γίνονται τέτοιες επιλογές? Μάλιστα. Και αυτό θα ισχύει είτε είναι αυτή η νεαρά κυρία είτε ο άλλος νεαρός κύριος Καρανίκας, ο οποίος εν πάση περιπτώσει το μόνο, κατά δήλωσή του, το μόνο που έκανε ήταν να χαζεύει τα πρωινάδικα στην ελληνική τηλεόραση, του αναθέσαμε το στρατηγικό σχεδιασμό της Ελλάδος. Αναφέρομαι και τον κύριο Καρανίκα. Δεν πάμε έτσι πουθενά. Θεωρείτε δηλαδή ότι είναι πολύ βασικό ως προσόν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι θα μπουν στο τιμόνι, έτσι, σε διάφορους τομείς, να είναι άνθρωποι οι οποίοι να έχουν πραγματικά τριφτεί σε αυτό το κομμάτι? Κυρία Πατέ, να σας πω κάτι. Πλέον η Ελλάδα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οικονομία έχει παγκοσμιοποιηθεί, αυτό αφορά τον τουρισμό, αφορά το εμπόριο, αφορά τις υπηρεσίες, αφορά τον πρωτογενή τομέα, αφορά τα πάντα. Οι αποφάσεις πρέπει να παίρνονται με βάση κάποιες στρατηγικές. Τις στρατηγικές θα πρέπει να τις εκπονούν κάποιοι άνθρωποι που ξέρουν από αυτά τα πράγματα και οι άνθρωποι που καλούνται να υλοποιήσουν τις αποφάσεις για να υλοποιηθούν οι στρατηγικές επίσης να ξέρουν τα πράγματα. Εγώ δεν θέλω να κατηγορήσω κανέναν, αλλά να σας πω για ορισμένους ανθρώπους είμαι πάρα πολύ υπερήφανος. Γυρνάω στα νησιά και βλέπω ανθρώπους οι οποίοι μοχθούν, οι οποίοι θέλουν την πρόοδο, οι οποίοι βάζουν το μυαλό τους κάτω και δημιουργούν καινούργιες ιδέες, θέλουν να προοδεύσουν και έχουν απέναντί τους το ελληνικό κράτος, τη γραφειοκρατία και την ανικανότητα των κυβερνούντων. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, μια και ήμουν στην Πάρο. Εγώ ξέρετε, εδώ και καιρό, εδώ και 4 χρόνια παρατηρώ έναν Παριανό. Λέγεται Αρσένης Λουκής. Βέβαια. Παρατηρώ, είναι στον πρωτογενή τομέα. Τώρα μπαίνει και στο δευτερογενή τομέα, στη μεταποίηση. Παρατηρώ τα βήματά του εδώ και 3-4 χρόνια, από τη στιγμή που έτυχε να παρευρεθώ στη βράβευσή του ως νέος αγρότης στον Πειραιά, από το σύνδεσμο μικροκυκλάδων. Μου έκανε τόσο πολύ εντύπωση και έχω να σας πω δεκάδες τέτοια παραδείγματα στα νησιά μας. Έχουμε και άλλα παραδείγματα εδώ στο νησί μας, όπως έχουμε και την Παριανή Πύρα. Αναφέρω ένα, όχι μόνο αυτό. Έχουμε και την Πύρα στην Πάρο και την Ίσος στην Τίνο και στη Σαντορίνη έχουμε αντίστοιχο παράδειγμα. Θεωρώ ότι είναι και αυτός όμως ένας στόχος και είναι μια πολύ έξυπνη κίνηση που έγκαιρα εντόπισε η περιφέρεια και εστίασε σε αυτό. Επίσης να σας πω το εξής. Και στο δευτερογενή τομέα έχουν παραδείγματα. Τώρα να μιλήσω έτσι και λίγο για το νησί μου. Υπάρχει μια κυρία που παράγει προϊόντα από κερί εκπληκτικής ποιότητας. Θα τα ζήλευαν τα ακριβότερα καταστήματα καλλιτικών σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι
κάποιοι φαρμακοποιοί με επικεφαλή στον ξαδερφό μου, τον Μάριο το Ρούσο, οι οποίοι παράγουν καλλιτικά από αλόι στο νησί, μέσα στο νησί, το οποίο το διαθέτουν στα νησιά και είναι εκπληκτικά προϊόντα. Όπως και στην Άξο υπάρχει το ίδιο που λέτε με αλόι, ακριβώς. Υπάρχει, γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια από ντόπιους επιχειρηματίες, δηλαδή ντόπιους νέους που ανοίγονται σε διαφορετικούς τομείς και μιλάμε για τον πρωτογενή τομέα, έτσι, ασχολούνται. Το θέμα είναι ότι σε αυτό το κομμάτι πρέπει να τραβήξουμε περισσότερους. Ναι, ξέρετε κάτι, εμένα δεν με απασχολεί. Εγώ γυρνάω από τα νησιά, οικονομολόγος είμαι, έχω κάνει μια καριέρα αυτή που έχω κάνει κτλ. Εκείνο που με απασχολεί κυρίως είναι η επιχειρηματικότητα στα νησιά πέρα από τα θέματα υγείας και παιδείας. Σωστά. Και προσπαθώ να έρχομαι σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Και είναι αξιέπαινοι άνθρωποι. Βεβαίως. Και είναι προσπάθειες που γίνονται βέβαια. Και πρέπει να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Και ξεφεύγουν από το στενό, αυτό που λέμε το τουριστικό πακέτο. Δεν είναι πλέον στο τουριστικό πακέτο, είναι κάτι διαφορετικό που για μένα θέλει τόλμη για να το ξεκινήσουν, έτσι. Μα είναι ούτως ή άλλως, είναι ούτως ή άλλως και αλληλένδετο με τον τουρισμό, έτσι. Ναι, σίγουρα. Είναι αυτό που λέμε η αγορά της Πάρου πολλαπλασιάζεται σύμφωνα με αυτά που άκουσα και αυτά που βλέπω και από φέτος και από πέρυσι. Ο πληθυσμός της κατά 10%. Κατά 10 φορές. Ναι. Άρα 2 μήνες το χρόνο ή 3 μήνες το χρόνο η Πάρος δεν είναι το νησί των 15.000 κατοίκων, η Πάρος είναι το νησί των 150.000 κατοίκων. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια πολύ μεγαλύτερη αγορά. Υπάρχουν λοιπόν η δυνατότητα να βγουν προϊόντα που να απευθυνθούν σε μια πολύ μεγαλύτερη αγορά και αυτό συμβαίνει και σε πολλά άλλα νησιά. Το θέμα είναι όμως η προσπάθεια που γίνεται ώστε να βγει έξω από τον κάθε τόπο, έτσι, η όποια προσπάθεια, να μην στραγγαλίζεται, κύριε Βακόνδη. Ναι, βεβαίως. Εκεί οι άνθρωποι θέλουν άλλου είδους βοήθεια. Έτσι, ακριβώς. Εκεί θέλουν ενδεχομένως και προσπάθειες συνένωσης κάποιων, εν πάση περιπτώσει, ιδεών, ώστε να αποκτούν πολύ μεγαλύτερο μέγεθος για να είναι και πιο ανταγωνιστικές οικονομικά. Και βέβαια να έχουν και άλλη αντιμετώπιση και από το ίδιο το κράτος, έτσι δεν είναι. Καλά, εντάξει, τώρα τι συζητάμε. Εδώ συζητάμε ότι το ελληνικό κράτος, αυτοί που μας κυβερνούν, εν πάση περιπτώσει σήμερα, αυτό που κερδίθηκε δεκαετίες πριν, ο μειωμένος συντελεστής ΦΠΑ στα νησιά, που ήταν μια ανταποδοτικότητα προς τους νησιώτες για να μείνουν στα νησιά, να συντηρηθούν τα νησιά μας, να υπάρχει ο τουρισμός και να μπορέσουν να επιζήσουν, διότι το να ζει στο νησί έχει και πολλά μειονεκτήματα, έτσι. Έτσι, καλά τα λέτε, έτσι. Έχει και πολλά μειονεκτήματα. Το καλοκαίρι όλοι βλέπουν ότι έρχονται στα νησιά και περνάνε μια χαρά. Γι' αυτό τους λέω ήρωες τους μόνιμους, οι οποίοι δεν φεύγουν. Δηλαδή, ξέρετε, δεν έρχονται να δουλέψουν 2-3 μήνες και να φύγουν. Είναι ήρωες, έτσι. Το Φλεβάρι. Έτσι ακριβώς. Δεν έρχεται κανείς να δει πώς περνούν οι νησιώτες. Λοιπόν, αυτό που ήταν το μίνιμουμ που θα μπορούσε να κάνει η ελληνική πολιτεία, η ελληνική δημοκρατία, που το είχε διασφαλίσει ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, το εξαφανίστηκε εν μία νυχτή. Και όχι μόνο εξαφανίστηκε εν μία νυχτή, την άλλη μέρα που ψηφίστηκε η κατάργησή του, στην πρωτεύουσα του νομού Κυκλάδων ήρθε υπουργός της κυβέρνησης, για να μας πει ότι αυτό που ψήφισε ήταν αντισυνταγματικό και παράνομο και δεν τρεπόταν. Μάλιστα. Μιλάω για τον κύριο Καμένο, όπως καταλαβαίνετε. Κύριε Βακόνδη, ακούω ότι σας αναζητούν. Ναι. Εγώ θα σας αποδεσμεύσω, δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να πείτε. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και βέβαια περιμένουμε την επόμενη φορά που θα έρθετε στο νησί μας, βεβαίως να συναντηθούμε και να μας πείτε ό,τι άλλο νεότερο έχετε εντοπίσει, έτσι, από τις περιοδίες που κάνετε στα νησιά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία και υπόσχομαι το 15 Αύγουστο θα είμαι στην Παναγία Δεκάτου του Πηλιανή. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.